Σας καλωσορίζουμε στην ημερίδα που διοργανώνει το Τμήμα Παιδείας και Έρευνας της Κεντρικής Επιτροπής του ΚΚΕ με θέμα σκέψεις και προβληματισμοί για τις κατευθύνσεις διδασκαλίας και τα προγράμματα σπουδών στο σχολείο. Σας ευχαριστούμε όλους για την παρουσία σας εδώ σήμερα, ιδιαίτερα όσους ταξιδέψατε από διάφορα σημεία της Ελλάδας για να έρθετε. Πιστεύουμε ότι οι ομιλίες και ο προβληματισμός που θα αναπτυχθεί σήμερα εδώ θα δώσει επιπλέον όθηση στη δουλειά του καθένα μας στο χώρο της εκπαίδευσης, από όποιο μετερίζει και αν δίνει τη μάχη για τη μόρφωση της νέας γενιάς. Ιδιαίτερα ευχαριστούμε όλους τους ομιλητές για τον κόπο, την προσπάθεια και τελικά τη μεγάλη του συμβολή στη σημερινή μας ημερίδα. Το πρόγραμμα πιστεύουμε είναι γνωστό σε όλους. Θα ξεκινήσουμε με την πρώτη θεματική ενότητα που αφορά τα γλωσσικά μαθήματα, αλλά πριν από οτιδήποτε άλλο, ας δώσουμε το λόγο στον σύντροφο Νίκο Σοφιανό, μέλος του Πολιτικού Γραφείου της Κεντρικής Επιτροπής του ΚΚΕ, για την εναρκτήρια ομιλία. Καλημέρα και από μένα, φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι. Καλή αντοχή ως το βράδυ, αν και το ενδιαφέρον από τις εισηγήσεις είναι ένα σημαντικό κίνητρο. Καθημερινά, χιλιάδες εκπαιδευτικοί, μαθητές, γονείς δίνουν με τον έναν ή τον άλλο τρόπο καθένας τη μάχη της μόρφωσης. Ας σκεφτούμε λίγο παραπάνω αυτή την μεγάλη εικόνα. Την εικόνα μιας ρουτίνας που επαναλαμβάνεται αναπαράγοντας συνεχώς σε ένα νέο επίπεδο προβληματισμούς, άγχη, αγωνίες, αλλά και δυνατότητες, όρεξη, μεράκι. Τι μαθαίνουν τα παιδιά μας στο σχολείο, αναρωτιούνται οι γονείς. Γιατί δεν μπορούν να μάθουν αυτά που πρέπει, σκέφτονται οι εκπαιδευτικοί. Και οι μαθητές εμπνέονται για να μάθουν. Συχνά βαριούνται ένα σχολείο που δεν δίνει διέξοδο στη δημιουργικότητά τους. Φυσικά, για να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους, οι γνώμες και οι στάσεις όλων των παραπάνω έχουν τέτοιο πλούτο που θα ήταν υπόθεση τουλάχιστον μια σοβαρής και μεγάλης έκτασης έρευνα για να αποτυπωθεί και να διερευνηθεί. Σε αυτή την πολύχρωμη παλέτα απόψεων θα συναντήσουμε και αυτήν του εκπαιδευτικού για τα κακομαθημένα παιδιά, του γονιού για τους εκπαιδευτικούς που δεν κάνουν καλά τη δουλειά τους, του μαθητή που έχει απαξιώσει τον εκπαιδευτικό που βαριέται τη ζωή του, όπως λέει. Δεν κλείνουμε τα μάτια σε αυτήν την πραγματικότητα. Επιδιώκουμε όμως να φωτίσουμε την ουσία αυτής της κατάστασης. Να συμβάλλουμε ώστε οι προβληματισμοί και οι αγωνίες να παίρνουν διεκδικητικό επιστημονικό περιεχόμενο. Γι' αυτό και σήμερα συζητάμε για τα προγράμματα των σπουδών στο σχολείο. Γιατί τα προγράμματα σπουδών αποτελούν την καρδιά του περιεχομένου της εκπαιδευτικής λειτουργίας. Γιατί ό,τι και να διδάσκουν οι εκπαιδευτικοί μέσα στην τάξη, τελικά σε αυτά καταλήγουν και αυτά προσδιορίζουν είτε πιο αυστηρά, είτε πιο χαλαρά και ευέλικτα το πλαίσιο της εκπαίδευσης. Επιστημονικό, ιδεολογικό, παιδαγωγικό. Και εφόσον αυτό το πλαίσιο έχει αυτές τις κρίσιμες πτυχές της επιστήμης, της ιδεολογίας, της παιδαγωγικής, τέτοια είναι και η διαπάλη. Και το ΚΚΕ αναλαμβάνει να φέρει εις πέρας στο μέτρο του δυνατού ή και ξεπερνώντας και αυτό που φαίνεται πολλές φορές αδύνατο, αυτό το έργο. Γιατί μέσα στο σχολείο διεξάγεται μια μεγάλη μάχη που το επίδικο είναι το κέρδισμα της συνείδησης της νέας γενιάς. Μια μάχη δύσκολη, απαιτητική, αλλά αναγκαία. Και αυτή φυσικά η μάχη διεξάγεται σε εχθρικό έδαφος, με τον αντίπαλο να διαθέτει όλα τα μέσα και τα εργαλεία και μάλιστα να τα αναβαθμίζει αξιοποιώντας όλα τα ερεθίσματα και τις αφορμές που μπορούν να δοθούν. Από τις οδηγίες του Ινστιτούτου Εκπαιδευτικής Πολιτικής πρόσφατα για τον Ιμπεριαλιστικό Πόλεμο στην Ουκρανία, για την πράσινη ανάπτυξη, την πράσινη μετάβαση που την πληρώνει πανάκριβα η λαϊκή οικογένεια στους λογαριασμούς, για τη ρομποτική, μέχρι το κοινωνικό φύλο και το Me Too και άλλα, το αστικό κράτος και οι μηχανισμοί του, συνολικά η αστική τάξη δεν χάνει ευκαιρία για να ενισχύσει την ιδεολογική χειραγώγηση. Αθόρυβα, συστηματικά και κυρίως να πείσουν
ότι όλα τα κοινωνικά φαινόμενα δεν έχουν ιστορική βάση. Έτσι είναι και θα είναι. Ή όπως έλεγε και ο Πρωθυπουργός, η ανισότητα έχει φυσική αιτία. Κατά μία έννοια, η διατύπωση του Μάρξ ότι οι ιδέες γίνονται υλική δύναμη όταν κατακτήσουν τις μάζες, ισχύει και για την αστική τάξη, καθώς το σχολείο της είναι ένας χώρος που οι ιδέες της γίνονται υλική δύναμη κατακτώντας παιδικές νεανικές μάζες. Κοντολογής, το σχολείο διαπαιδαγωγεί, δηλαδή πέρα από τις γνώσεις και τις ιδέες, μαθαίνει στους μαθητές πώς να ζουν. Με αυτήν την έννοια ισχύει απόλυτα η διαπίστωση των κλασικών μας στη γερμανική ιδεολογία. Οι ιδέες της κυρίαρχης τάξης είναι σε κάθε εποχή οι κυρίαρχες ιδέες. Με άλλα λόγια, η τάξη που είναι κυρίαρχη υλική δύναμη της κοινωνίας είναι ταυτόχρονα η κυρίαρχη πνευματική της δύναμη. Οι κυρίαρχες ιδέες δεν είναι τίποτε άλλο από την ιδεατή έκφραση των κυρίαρχων υλικών σχέσεων. Είναι οι κυρίαρχες υλικές σχέσεις που συλλαμβάνονται σαν ιδέες, άρα είναι η έκφραση των σχέσεων που κάνουν μια τάξη κυρίαρχη, επομένως οι ιδέες της κυριαρχίας της. Στο έδαφος αυτών των εκμεταλλευτικών σχέσεων, η αστική εκπαιδευτική πολιτική επιδιώκει να απαντήσει και σε μια σειρά σύγχρονες προκλήσεις που προκύπτουν από την εξέλιξη της επιστήμης, της τεχνολογίας, των μέσων παραγωγής. Άλλωστε, και μέσα από τις εισηγήσεις και παρεμβάσεις της σημερινής ημερίδας, επιβεβαιώνεται ότι η συζήτηση για τα προγράμματα των σπουδών αφορά την προώθηση νέων ικανοτήτων που απαιτούνται για την ένταξη στην καπιταλιστική οικονομία, στο έδαφος της ανάπτυξης νέων μέσων παραγωγής, αλλά και την ιδεολογική προετοιμασία των μαθητών για να αποδεχτούν τον καπιταλισμό, την πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να προωθήσουν την ενεργητική υπεράσπιση μιας σειράς αστικών ζητούμενων, όπως είναι η επιχειρηματικότητα, η ιδιότητα του Ευρωπαίου πολίτη, ο εθελοντισμός, η κοινή ευρωπαϊκή μνήμη ενάντια στους ολοκληρωτισμούς, δηλαδή η ταύτιση φασισμού, κομμουνισμού. Η περίφημη αξιολόγηση αυτές ακριβώς τις στρατηγικές κατευθύνσεις έχει σκοπό να ελέγξει, να αποτιμήσει και γι' αυτό το λόγο συνδυάζει το μαστίγιο με το καρότο. Συνδυάζει δηλαδή την ενσωμάτωση με την καταστολή. Και γι' αυτό σε συνθήκες καπιταλισμού δεν μπορεί να έχει φιλολαϊκό, παιδαγωγικό περιεχόμενο οποιαδήποτε αξιολόγηση. Προκύπτει ένα ερώτημα. Με δεδομένη την κυριαρχία της ιδεολογίας της αστικής τάξης, τόσο γενικά όσο και αυτή την περίοδο που ζούμε, δηλαδή την περίοδο της αντεπανάστασης, που επιδρά βαριά στη διαμόρφωση της συνείδησης, δηλαδή στο πώς κατανοείται η ρεαλιστικότητα, η αναγκαιότητα του σοσιαλισμού-κομμουνισμού, η δύναμη της ταξικής πάλης, η εμπιστοσύνη στη λογική σκέψη. Σε αυτή λοιπόν την εποχή, τι δυνατότητες έχουμε να αντιπαρατεθούμε στη μεγάλη εικόνα? Απαντάμε έχοντας επίγνωση αυτού που λέμε. Η πρωτοπόρα δράση ποτέ δεν ξεκίνησε έχοντας σαν δεδομένη και προαπαιτούμενη την ποσοτική κυριαρχία. Η πρωτοπόρα και καινοτόμα δράση συχνά έχει να αντιμετωπίσει το παλιό, τη συνήθεια, το τετριμένο, που πάνω σε αυτά στηρίζονται οι προηγούμενοι τρόποι σκέψης. Η πρωτοπόρα όμως σκέψη έχει τη δυνατότητα να ανατρέπει συσχετισμούς, να ραγίζει τύχη, να λειτουργεί εμβληματικά σαν φάρος, τελικά να συσπυρώνει. Αυτό το κρίσιμο, το θεμελιώδες συμπέρασμα για τους κομμουνιστές, τους επαναστάτες, επιβεβαιώνεται και μελετώντας τη διαχρονική συμβολή του κόμματός μας στα μεγάλα μεγέθη της εκπαίδευσης. Και δεν αναφερόμαστε αποκλειστικά στη διατύπωση προωθημένων θέσεων για την παιδεία ήδη από το πρώτο το Ιδρυτικό Συνέδριο του κόμματός μας το 1918. Αναφερόμαστε κυρίως στην άνθηση ενός κομμουνιστικού εκπαιδευτικού ρεύματος
με τη συμμετοχή και διαμόρφωση ενός νέου παιδαγωγού διανοούμενου για τα ελληνικά χρονικά. Αναφερόμαστε σε αυτούς που τα ονόματά τους κοσμούν πανεπιστημιακά αμφιθέατρα, αλλά και πολλά ονόματα εκπαιδευτικών σωματείων. Σε αυτούς που δεν προέρχονταν από την εργατική τάξη, που έγιναν ταξικοί αποστάτες, που ολοκληρώθηκαν σαν επιστήμονες μέσα στις γραμμές του κομμουνιστικού κινήματος, που αρνήθηκαν τις δάφνες του συστήματος. Όλοι αυτοί έκαναν μια επιλογή ζωής, βρίσκοντας ουσιαστικό νόημα και πρακτικό αντίκρισμα στην πρώτη προσπάθεια του ανθρώπου να απαλλαγεί από το σύστημα της εκμετάλλευσης. Τιμάμε και εμπνεόμαστε από τη ζωή και το έργο του Δημήτρη Γλινού, της Ρόζα Συμβριώτη, του Μιχάλη Παπαμαύρου, της Έλλης Αλεξίου, του Κώστα Σωτηρίου, της Γαλάτιας Καζαντζάκη, όπως και από τους εργάτες της παιδείας, όπως ο Νίκος Πλουμπίδης, ο Γιάννης Ζεύγος και πολλοί άλλοι. Η ένταξη της ριζοσπαστικής σκέψης κορυφαίων διανοουμένων στο επαναστατικό κομμουνιστικό ρεύμα είχε ως αποτέλεσμα το ορθό συμπέρασμα ότι η παιδεία είναι ταξική να οδηγήσει στη σύνδεση της πάλης για την παιδεία με τον επαναστατικό αγώνα της εργατικής τάξης για την κατάργηση της εκμετάλλευσης και όχι για αστικού χαρακτήρα μεταρρυθμίσεις. Αυτή η αλήθεια πρέπει να αποκαλυφθεί και σήμερα, στις συνεχόμενες αστικές μεταρρυθμίσεις, να αντιπαραθέσουμε την επιστημονική ταξική μας κριτική που αναδεικνύει τις σύγχρονες δυνατότητες και τους πολιτικούς όρους φυσικά για να πραγματοποιηθούν. Φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, έχουμε επίγνωση των προβλημάτων της εποχής μας, των υπεριαλιστικών πολέμων, των αλλεπάλληλων καπιταλιστικών κρίσεων που αναδεικνύουν τον παρασιτισμό αυτού του συστήματος που ζει και αναπνέει από την εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο. Δεν είναι όμως πολυτέλεια να θέτουμε στο επίκεντρο τα ζητήματα της διαμόρφωσης σκέψης, απόκτησης γνώσεων, ό,τι πιο προοδευτικού και καινοτόμου έχει γεννήσει το ανθρώπινο μυαλό. Αυτά τα θέματα, άλλωστε, θέσαμε και στις πρόσφατες αποφάσεις του 21ου Συνεδρίου του ΚΚΕ για την αποφασιστική ενίσχυση της διαπάλης, με βοήθεια ιδιαίτερα προς την ΚΝΕ σχετικά με την αστική ιδεολογική επίθεση, τα ιδεολογήματα του μεταμοντερνισμού για τον ατομικό αυτοπροσδιορισμό και δικαιωματισμό, για την άρνηση της αντικειμενικής αλήθειας και άλλα. Το περιεχόμενο της εκπαιδευτικής διαδικασίας, ξεκινώντας από τις πιο μικρές ηλικίες της νεολαίας, για την αναβάθμιση της συνεργασίας και του κοινού προγραμματισμού ανάμεσα στα τμήματα της Κεντρικής Επιτροπής. Έκφραση αυτής της προσπάθειας αναβάθμισης, αυτής της διατμηματικής συνεργασίας, είναι και η σημερινή ημερίδα, καθώς μέλη και άλλων τμήματων της Κεντρικής Επιτροπής συμβάλλουν σε αυτή ως ομιλητές. Αποφασίσαμε επίσης να ανοίξει σε όλες τις βαθμίδες της εκπαίδευσης συζήτηση και δράση στη βάση της ενότητας σχολείο-ιδεολογία, παιδεία-οικονομία-κοινωνία, δηλαδή στη βάση της στρατηγικής του κόμματος, αξιοποιώντας τις επεξεργασίες και τις εκδόσεις μας να φωτίσουμε το Κύριο. Η νεολαία μπορεί να διεκδικήσει το μέλλον της, τα δικαιώματά της, μόνο αν δει ποιοι και γιατί τις τα στερούν, μόνο αν δει με ποιους μπορεί να τα κατακτήσει. Με τη σημερινή ημερίδα φιλοδοξούμε να επικεντρώσουμε σε ένα κύριο συμπέρασμα ως οδηγό δράσης και σκέψης. Το ΚΚΕ, με τις σύγχρονες αναλύσεις του, μπορεί να μελετάει την πραγματικότητα, μπορεί να εμπνέει την καθημερινότητα του εκπαιδευτικού, του μαθητή, του γονιού, στη σύνθετη και απαιτητική μάχη για την κατάκτηση της γνώσης, για να ταρακουνιούνται και να αφυπνίζονται συνειδήσεις, να ανοίγουν ρήγματα σε στερεότυπες απόψεις και τρόπους σκέψης, να ανατρέπονται συσχετισμοί και να αγέρνει η πλάστιγγα υπέρ των προοδευτικών, ριζοσπαστικών, ορθολογικών ιδεών
κόντρα σε παλιότερους και νεότερους μεταφυσικούς τρόπους σκέψης, σε επιβιώσεις και αναβιώσεις του ανορθολογισμού στις μέρες μας. Είμαστε και το κόμμα, αλλά και ο κόσμος της εκπαίδευσης, ακόμα πιο όριμοι να σταθούμε κριτικά και με το βλέμμα στο μέλλον, απέναντι στις αλλεπάλληλες αποκαλούμενες κοσμογονίες των αστικών μεταρρυθμίσεων. Το κόμμα μας τοποθετήθηκε αναλυτικά, με επιστημονική επιχειρηματολογία και στην προηγούμενη μεγάλη μεταρρύθμιση των προγραμμάτων σπουδών των σχολικών βιβλίων, ξεκινώντας από το 2004, με εκδηλώσεις, συζητήσεις, παρεμβάσεις στη Βουλή, φυσικά με αρθρογραφία, αλλεπάλληλα αφιερώματα στο περιοδικό Θέματα Παιδείας, αλλά και με προσπάθεια να ανοίξει αυτή η συζήτηση και στα πλαίσια των φορέων του κινήματος, των εκπαιδευτικών, των μαθητών, των οργάνων των γονιών. Είναι αξιοσημείωτο πάντως το γεγονός ότι και τότε, όπως και τώρα, κανένα αστικό κόμμα δεν έχει τοποθετηθεί αναλυτικά πάνω στα βασικά θεμελιώδη ζητήματα των προγραμμάτων σπουδών, στη φιλοσοφία και τη μεθοδολογία που κρύβεται πίσω από αυτά. Φυσικά για το ζήτημα του περιεχομένου των σχολικών βιβλίων, γύρω από απόψεις διατυπωμένες με τέτοιο τρόπο που διαμόρφωσαν όρους διαπάλης, είτε ψευδεπίγραφης, είτε και πραγματικής ανάμεσα σε πόλους της αστικής πολιτικής σκέψης, υπήρξαν φωνές. Ιδιαίτερα σε ζητήματα ιστορίας, με πιο χαρακτηριστική, θυμάστε την υπόθεση του βιβλίου ιστορίας της 6ης Δημοτικού με τον περίφημο συνωστισμό στις προκυμαίες της Σμύρνης. Όμως και σε αυτή την περίπτωση το ΚΚΕ παρενέβη ουσιαστικά, χαράζοντας επιστημονική ταξική γραμμή αντιπαράθεσης και στον αστικό εθνικισμό και στον κοσμοπολιτισμό του κεφαλαίου. Δεν συναντήσαμε όμως μια διαφορετική θεμελιακή τοποθέτηση για τα προγράμματα σπουδών. Και αυτό γιατί είναι δεδομένες οι κοινές στρατηγικές αφετηρίες των αστικών κομμάτων σε σχέση με αυτά τα προγράμματα. Γιατί είναι δεδομένη και κοινή η αντίληψη και η επιδίωξη για τον τύπο αυριανού εργαζομένου που έχει ανάγκη το κεφάλαιο, αλλά και για την αναπαραγωγή της πολιτικής και ιδεολογικής κυριαρχίας της αστικής τάξης. Είναι χαρακτηριστικές οι δηλώσεις άλλωστε της ίδιας της Υπουργού Παιδείας πρόσφατα, ότι το Υπουργείο έκτισε και πάνω στο έργο των προηγούμενων κυβερνήσεων. Αυτός είναι άλλωστε ο λόγος που και ο ΣΥΡΙΖΑ σήμερα, σαν αντιπολίτευση, δεν βρίσκει να πει λέξη για τον αντιδραστικό πυρήνα των νέων προγραμμάτων σπουδών, αντίθετα διεκδικεί δάφνες για την υλοποίησή τους. Εμείς λοιπόν οι κομμουνιστές που, όπως έλεγε και ο Μπρέχτ, την αλλαγή την έχουμε φίλο και την αντίφαση σύμμαχο, έχουμε μπροστά μας το καθήκον πρώτα και κύρια να δούμε την αιτία και την κατεύθυνση των αλλαγών στα προγράμματα σπουδών. Αφετηρία μας είναι η θέση του κόμματός μας για το ενιαίο 12χρονο σχολείο σύγχρονης γενικής παιδείας. Γιατί αυτή η πρόταση δεν είναι μια πρόταση μόνο για το πώς πρέπει να είναι το σχολείο σε ένα σοσιαλιστικό αύριο, αλλά ξεκινά από μια μεθοδολογία ανάλυσης της αστικής στρατηγικής για την εκπαίδευση. Επιβεβαιώνεται περίτρανα από τις εξελίξεις ότι η τάση ανάπτυξης των παραγωγικών δυνάμεων, η άνοδος της επιστήμης, δίνει τη δυνατότητα και απαιτεί ανεβασμένο επίπεδο εκπαίδευσης. Ωστόσο, αυτή η ανάγκη εγκλωβίζεται στις αστικές εκμεταλλευτικές σχέσεις παραγωγής. Αυτή η διαπίστωση μας δίνει τη δυνατότητα να μελετάμε συγκεκριμένα το κάθε εκπαιδευτικό πρόβλημα. Έτσι, για παράδειγμα, όσο λάθος είναι να λέμε γενικά και αόριστα ότι ο καπιταλισμός δεν θέλει μορφωμένη την εργατική τάξη και να τίνουμε σε μια καταστροφολογία, τόσο δεν ευσταθεί να παρουσιάζουμε όλες τις τάσεις στον καπιταλισμό σαν στοιχεία προόδου, χωρίς να μελετάμε συγκεκριμένα το περιεχόμενο της μόρφωσης, της ιεραρχήσεις που κάνει η αστική εκπαιδευτική πολιτική. Έτσι,
ενώ από τη μια η καπιταλιστική παραγωγή προϋποθέτει ολοένα και πιο ανεπτυγμένες ικανότητες από την πλευρά της σύγχρονης εργατικής τάξης, ενώ χρειάζεται ολοένα και περισσότερες πλευρές της προσωπικότητας των εργαζομένων, φαντασία, συνεργατικότητα και άλλα, προς όφελος φυσικά της κερδοφορίας της, απ' την άλλη ούτε θέλει ούτε μπορεί να αναπτύξει στην εργατική τάξη και στα παιδιά της το σύνολο των ικανοτήτων που επιτρέπει και απαιτεί το σημερινό επίπεδο ανάπτυξης των παραγωγικών δυνάμεων. Επιτρέψτε μας να θέσουμε ορισμένους προβληματισμούς γύρω από το ζήτημα της φαντασίας, γιατί απαιτείται σήμερα αυτό το στοιχείο σαν στοιχείο ανάπτυξης των μέσων παραγωγής, αλλά και γιατί εντοπίζουν σαν σοβαρό πρόβλημα στη διανοητική συγκρότηση των νέων. Η κριτική που ασκείται στο σχολείο της Παπαγαλίας είναι σωστή. Όμως η μονοπλευρή έμφαση στη φαντασία και η αντιπαράθεσή της με τη γνώση δεν μας βοηθάει να καταλάβουμε τον τρόπο που γεννιέται μια νέα εφάνταστη δημιουργική ιδέα. Η αντιπαράθεση όμως αυτή δεν είναι τυχαία. Προκύπτει από ένα συγκεκριμένο μοντέλο οργάνωσης και ανάπτυξης της οικονομίας. Η δημιουργικότητα σαν στοιχείο της φαντασίας τις περισσότερες φορές συσχετίζεται με την επιχειρηματικότητα, την καινοτομία. Στην εκπαίδευση αυτή η μετάβαση εκφράστηκε με τη μετατόπιση του πρότυπου του καλού εκπαιδευτικού, από αυτόν που ελέγχει την εκμάθηση σε αυτόν που η ύλη δεν είναι σκοπός, αλλά το μέσο για να μάθουν και να μαθαίνουν οι μαθητές. Από καθέδρας διδασκαλία ή μαθητής που οικοδομεί μόνος του τη γνώση. Σήμερα αυτοί είναι οι δύο βασικοί τύποι εκπαιδευτικού και γύρω από αυτούς τους δύο τύπους διεξάγεται και η συζήτηση και η κριτική που κάνουν οι γονείς. Είτε για αυτόν που βάζει πολλά και είναι αυστηρός, αλλά τα παιδιά μαθαίνουν κάτι, είτε για αυτόν που είναι χήμα και φίλος με τα παιδιά. Και οι δύο τύποι εκπαιδευτικού εκφράζουν το χθες της μαθησιακής διαδικασίας, το χθες του σχολείου, γιατί αποτελούν εκφάνσεις των απαντήσεων που έδωσε και συνεχίζει να δίνει η αστική σκέψη για το σχολείο, για τη γνώση, για την παιδαγωγική. Όμως ο καπιταλισμός έχει μια ιδιαίτερη δυνατότητα σε σχέση με τα προηγούμενα εκμεταλλευτικά κοινωνικά συστήματα, να ενσωματώνει δηλαδή προοδευτικά στοιχεία, ακόμα και κριτικές απέναντί του, να τις κάνει κτήμα του στο βαθμό που δεν αμφισβητούν την ουσία του. Έτσι και η κριτική στο βαρετό σχολείο έγινε όπλο για να φτιαχτεί το σχολείο των δεξιοτήτων. Η φαντασία έγινε μια δεξιότητα. Είναι όμως η φαντασία δεξιότητα? Αν αντιληφθούμε τη φαντασία σαν δεξιότητα που μπορούμε να την καλλιεργήσουμε με κάποιες τεχνικές, τότε τονίζουμε μονόπλευρα τη διαδικασία της μάθησης εις βάρος του περιεχομένου της. Αυτή άλλωστε είναι και η μόνιμη ιστορία του φαύλου κύκλου του αστικού σχολείου. Το αποτέλεσμα, η γνώση να είναι αποστεωμένη, γι' αυτό και να μην αφομοιώνεται ολόπλευρα, η δε φαντασία να υποβιβάζεται σε δεξιότητα. Υπάρχει απόδραση από αυτό το στενό κορσέ του αστικού σχολείου. Υπάρχει. Και το κλειδί είναι η μαρξιστική αντίληψη για την κατάκτηση της γνώσης, για την εξέλιξη της επιστημονικής σκέψης, γιατί η φαντασία δεν αντιδιαστέλλεται με τη γνώση και την εμπειρική πραγματικότητα, αλλά διαπλέκεται μαζί της. Η κίνηση για την επινόηση μιας συσκευής ή μιας επιστημονικής υπόθεσης δεν βρίσκεται πέρα από την εμπειρική πραγματικότητα. Αναδύεται μέσα από αυτήν. Εκείνος που φαντάζεται το νέο είναι εκείνος που γνωρίζει αυτό που υπάρχει και όχι μόνο γνωρίζει αυτό που είναι γνωστό, αλλά γνωρίζει και τους περιορισμούς του γνωστού. Γνωρίζει δηλαδή τους νόμους κίνησης της κάθε μορφής ύπαρξης της ύλης. Έχει φτάσει μπροστά στα όρια της γνώσης του και έχει ανακαλύψει την άγνοιά του. Η φαντασία λοιπόν έρχεται σαν τέκνο της ανάγκης για να γίνει το άλμα μπροστά. Γράφουμε χαρακτηριστικά στη θέση του κόμματος για το ενιαίο 12χρονο σχολείο.
Για να μπορεί ο μαθητής να αφομοιώνει ουσιαστικά τη γνώση, χρειάζεται να περνάει από την τάξη στο πειραματικό εργαστήριο και στην ίδια τη ζωή. Τα αναλυτικά προγράμματα κάθε μαθήματος ενσωματώνουν πέρα από τους διδακτικούς στόχους τόσο τη διδασκαλία με τη μορφή του μαθήματος, όσο και όλες τις άλλες άτυπες μορφές διδασκαλίας, το πείραμα, τις επισκέψεις, τις εργασιακές δραστηριότητες και άλλα. Οριζικά διαφορετικός χαρακτήρας του ενιαίου 12χρονου σχολείου στο θέμα της κατάκτησης της γνώσης εκφράζεται και στο ρόλο του παιδαγωγού, ο οποίος οφείλει να δημιουργεί συνθήκες καλλιέργειας της κρίσης και όχι στενής απομνημόνευσης. Και συνεχίζουμε. Σε όλα τα μαθήματα εξηγείται σε ποια ερωτήματα δόθηκαν από τους επιστήμονες απαντήσεις που σήμερα τις παρουσιάζουμε σαν έτοιμη γνώση στους μαθητές. Γίνεται κατανοητό ότι οι ερευνητές δεν άρχισαν με ορισμούς, αλλά κατέληξαν σε ορισμούς. Διδάσκονται δηλαδή τα παιδιά ότι οι επιστημονικές γνώσεις είναι αποτέλεσμα έρευνας, γνωστικών αντιφάσεων που λύθηκαν και όχι αλήθειες που έπεσαν από τον ουρανό στα κεφάλια κάποιων ιδιοφυών ανθρώπων. Η καλλιέργεια της επιστημονικής αντίληψης σημαίνει γνώση της εξέλιξης της ανθρώπινης εργασίας και ιστορίας, η οποία εξελίχθηκε μέσα από αντιθέσεις. Αναπόσπαστο κομμάτι της διδασκαλίας στα πλαίσια ριζικά νέου χαρακτήρα του σχολείου είναι η δραστηριότητα που προσανατολίζεται στην υλική πραγματικότητα μέσα από το συνειδητό και σχεδιασμένο πείραμα. Αποκαλύπτονται οι αιτιακές σχέσεις, οι νόμοι που διέπουν τα φαινόμενα, τα ποιοτικά και ποσοτικά χαρακτηριστικά τους. Ακόμα παραπέρα, οι πειραματικές δραστηριότητες αναπτύσσουν χαρακτηριστικά της προσωπικότητας, όπως ακρίβεια, ευσυνειδησία και επιμονή. Η απέτηση για ένα τέτοιο σχολείο μπορεί να σηματοδοτήσει όμως και τη διεκδίκηση και οργάνωση νέων μορφών συλλογικής οργάνωσης που δίνουν ζωή στο σχολείο. Η ανοιχτή συζήτηση μεταξύ των παιδιών για ένα θέμα που αφορά τις σχέσεις τους. Η λειτουργία μιας ομάδας των παιδιών, θεάτρου, χοροδίας ή κάτι άλλο. Η επιτέλεση συγκεκριμένων καθηκόντων, όπως η λειτουργία της βιβλιοθήκης, η έκδοση εφημερίδας σχολείου, μπορούν να προσφέρουν πολλές ευκαιρίες για την καλλιέργεια της φαντασίας. Θα αναρωτηθεί κανείς, είναι δυνατόν η αστική κοινωνία, το αστικό κράτος, με όλους αυτούς τους μηχανισμούς, τα ιδρύματα, τους φορείς που διαθέτει, να μην μπορεί να επιλύσει χρόνια εκπαιδευτικά προβλήματα που και το ίδιο εντοπίζει? Γιατί οι συνεχόμενες αλλαγές στην εκπαίδευση δεν λειτουργούν συνολικά προωθητικά στην ανύψωση του μορφωτικού επίπεδου των μαθητών? Γιατί τα επιστημονικά επιτεύγματα που συνεχώς αναπτύσσονται και συσσωρεύονται δεν μπορούν να διαχυθούν με παιδαγωγικά επεξεργασμένο τρόπο στο σχολείο? Τελικά, γιατί το νέο δεν έρχεται ποτέ και γιατί το παλιό δεν μπορεί να ανανεωθεί? Η αστική εκπαίδευση βρίσκεται εκεί που βρίσκεται και ο κόσμος που τη στηρίζει. Είναι μια εποχή συνεχόμενων κρισιακών φαινομένων και στην εκπαίδευση, τέτοιων όπως τα επιφανειακά περίεργα φαινόμενα των αριστούχων μαθητών που απεχθάνονται ή δεν βρίσκουν κανένα ενδιαφέρον στα μαθήματα στα οποία αρίστευσαν, ή στα παιδιά που γράφουν άριστα στις πανελλαδικές και μια μέρα μετά έχει σβηστεί με μιας ο κύριος όγκος των γνώσεών τους, ή ενός άλλου γνωστού διλήμματος. Απ' τη μια η εκπαίδευση με κίνητρο τους βαθμούς είναι ένα αδιανό πουκάμισο χωρίς το σώμα της αγάπης για τη γνώση, από την άλλη αν αφαιρέσουμε τη βαθμολόγηση της επίδοσης από την εκπαιδευτική διαδικασία, έτσι όπως αυτές έχουν καταστεί απόλυτα αλληλοεξαρτώμενες, υπάρχει μεγάλη πιθανότητα η κατάσταση στα σχολεία να γίνει ανεξέλεκτη και χαοτική. Το ζήτημα, αυτό το πρόβλημα, είναι να γίνει όπλο. Η απαξίωση της γνώσης να ταυτιστεί με το αστικό περιεχόμενο του σχολείου, χωρίς φυσικά να πετάξουμε το παιδί μαζί με τα απόνερα. Δεν είναι και λίγο αυτό.
ας κοιτάξουμε μέσα στις τάξεις. Είναι δυνατόν μαθητές που παίζουν στα δάχτυλα τις πρόσφατες εξελίξεις τεχνολογία και μπορούν να μιλάνε με λεπτομέρειες για αυτές, να αποστρέφονται γενικά τη γνώση? Η αιτία αυτών των προβλημάτων του αστικού σχολείου έχει αναλυθεί από το κόμμα μας. Στο αστικό εκπαιδευτικό σύστημα αποτυπώνεται η αντίφαση της καπιταλιστικής κοινωνίας. Απ' τη μια να απαιτούνται με ταχύτητα νέες γνώσεις και επιστημονικότητα στην εξήγηση νέων κοινωνικών φαινομένων και από την άλλη να ενισχύεται η μη επιστημονική εξήγηση της ιστορικής κίνησης εν μέρη και της φυσικής. Έτσι περνά από την ταχεία μετάδοση πληροφοριών χωρίς επιστημονικό, μεθοδολογικό υπόβαθρο και κριτήριο στην αποσπασματική μετάβαση από μέρος σε μέρος, την περίφημη διαθεματικότητα. Επίσης, επικεντρώνεται στο περίφημο «μαθαίνω πώς να μαθαίνω», που στην αστική εκπαιδευτική πολιτική συνδέεται με την ικανότητα διαχείρισης πληροφοριών, αναγκαία μεν στο σημερινό επίπεδο αποθέματος και διάχυσης των γνώσεων, που ωστόσο δεν μπορεί να εξασφαλιστεί δίχως ένα επιστημονικό υπόβαθρο κατανόησης του κόσμου. Σε κάθε περίπτωση, στο καπιταλιστικό σχολείο του παρελθόντος και του σήμερα κυριαρχεί η απουσία συνδέσεων στο επίπεδο της ουσίας των ζητημάτων, η διακοπή της συνέχειας στην ερμηνεία του κόσμου, η άρνηση της ύπαρξης νομοτελειών στην κοινωνική εξέλιξη. Θεωρούμε, φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, ότι με τη σημερινή ημερίδα κάνουμε ένα ακόμα αποφασιστικό βήμα στην παραπέρα διάδοση των θέσεων και ιδεών μας για το σχολείο που έχουμε ανάγκη σήμερα. Σηματοδοτούμε επίσης από καλύτερες θέσεις την ανάγκη να διεξάγεται ολόπλευρα η διαπάλη για το μυαλό και την ψυχή της νεολαίας. Αξιοποιούμε και το γεγονός ότι δυσκολεύεται συχνά η άρχουσα τάξη να προσδώσει θετικό περιεχόμενο στα πολιτικά της προτάγματα ή όταν γίνεται αυτό πόσο γρήγορα ξεθοριάζουν. Ας σκεφτούμε τη δυσκολία που έχει το κεφάλαιο να συσπυρώσει ιδεολογικά και πολιτικά τις λαϊκές μάζες γύρω από τη στρατηγική του, δηλαδή γύρω από το πόσο καλός είναι ο καπιταλισμός, πείθοντας συχνά ότι τι να κάνουμε, αυτό το σύστημα δεν αλλάζει. Δίνοντας τη μάχη των ιδεών μας στο αστικό σχολείο, κατακτούμε με το σπαθί μας σε όλους τους χώρους, στο κίνημα, στην κεντρική πολιτική σκηνή, αλλά και στους ακαδημαϊκούς χώρους πιο προωθημένες θέσεις, για να πείθεται ότι το νέο στην παιδαγωγική, στην εκπαίδευση, μπορεί να στεριώσει στο γόνιμο έδαφος του δρόμου για μια κοινωνία που κανείς δεν θα είναι περιττός. Μια κοινωνία που με τα λόγια του Ναζίμ Χικμέτ κανένας άλλον δεν θα φοβάται. Κανένας κανέναν δεν θα υποβαθμίζει. Κανείς ελπίδα δεν κλέβει κανενός. Σήμερα αυτός ο δρόμος ανοίγει στις σχολικές τάξεις με την προσπάθεια των εκπαιδευτικών να ανοίξουν μορφωτικές ρογμές στην κυρίαρχη αντίληψη για τη γνώση, στις ιδεολογικές παραδοχές της αστικής τάξης που η κοινωνία της σαπίζει, εντοπίζοντας και αξιοποιώντας τις δικές μας καλές πρακτικές, παιδαγωγικές πρακτικές, που δεν παρετούνται από την ανάγκη όλα τα παιδιά να μορφώνονται ολόπλευρα, που δουλεύουν με τα παιδιά των λεγόμενων τελευταίων θρανίων, που δεν θεωρούν περιττό κανέναν άνθρωπο, που δεν θεωρούν κανένα παιδί ανήμπορο μπροστά στην επιστημονική γνώση, που απομυθοποιούν το σύγχρονο μύθο της ταύτισης της οποιαδήποτε πληροφορίας με τη γνώση. Με την προσπάθεια να στηριχτούν οι μαθητές για να ορθώσουν ανάστημα αντιπαράθεσης με το δικό τους τρόπο και ύφος, αλλά να σηκώσουν ανάστημα στα ψέματα και τις διαστρεβλώσεις των σχολικών βιβλίων και των διαφόρων φερεφώνων τους. Αυτός ο δρόμος ανοίγει με τη συζήτηση στους χώρους των γονιών για αυτά που μαθαίνουν τα παιδιά τους σε συνεργασία
με ριζοσπάστες εκπαιδευτικούς και επιστήμονες, για να οριμάζει σαν κοινωνική απέτηση αυτό που λέει το σύνθημα, να κάνει ο εργάτης υπόθεση δική του το μέλλον και τη μόρφωση που θα έχει το παιδί του. Αυτός ο δρόμος ανοίγει φυσικά στους χώρους των πανεπιστημίων, όπου προετοιμάζονται οι αυριανοί εκπαιδευτικοί, διαμορφώνοντας όρους οργανωμένης συστηματικής δουλειάς, μαρξιστικής υποδομής σε κάθε επιστημονικό αντικείμενο, στη φιλοσοφία, την παιδαγωγική, την ψυχολογία, αλλά και στην ουσιαστική στήριξη που μπορεί και πρέπει να δοθεί στις νέες και στους νέους που προχωρούν στις μεταπτυχιακές και διδακτορικές τους σπουδές. Αυτός ο δρόμος περνάει μέσα από τη συλλογικά οργανωμένη προσπάθεια και συμβολή για την δημιουργική ανάπτυξη του μαρξισμού-λενινισμού στη διαδικασία της γνώσης, στη θεμελίωση βασικών επιστημονικών ενιών, στην επιστημονική πρόοδο, γιατί η κοσμοθεωρία μας δεν είναι μια συλλογή δογμάτων και θέσεων αποσπασμένων από τον ιστορικό χώρο. Δεν αποτελεί μια κλειστή, αποστεωμένη, τελειωμένη διδασκαλία. Μπορούμε να κάνουμε ένα μεγάλο αποφασιστικό βήμα μπροστά για να δώσουμε νέα επεξεργασμένη αντίληψη για το πώς η πρόταση του ΚΚΕ για το σχολείο των σύγχρονων αναγκών και δυνατοτήτων της εποχής μας μπορεί να εμπνεύσει την ξεχωριστή συμβολή κάθε μαθήματος και επιστήμης. Ο σοσιαλισμός της εποχής μας μπορεί να δώσει απάντηση στις νεανικές αναζητήσεις, στις αγωνίες, στη δημιουργικότητα, στην όρεξη για προσφορά στο κοινωνικό σύνολο. Διέξοδος, φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, από την συνεχόμενη ανακύκλωση και αναπαλαίωση αντιδραστικών εκπαιδευτικών και παιδαγωγικών αρχών βρίσκεται στο να καταργηθούν επαναστατικά οι συνθήκες που επιβάλλουν το σχολείο που αποθεώνει τον ατομισμό, που έχει στο DNA του τον ιό της επιλογής, του ξεσκαρταρίσματος των καλών και των κακών μαθητών, της απαξίωσης κάποιων επαγγελμάτων και της αποθέωσης άλλων, δηλαδή το σχολείο της ταξικότητας. Διέξοδος είναι η οικοδόμηση των κοινωνικών και ανθρώπινων σχέσεων που έχουν ανάγκη να προωθούνται η αισθητική, η αθλητική δραστηριότητα μέσα στο σχολείο, σαν γενικό μέτρο της ανθρώπινης ανάπτυξης. Διέξοδος είναι μια εκπαιδευτική πολιτική που παίρνει στα σοβαρά τη θέση ότι η προσωπικότητα αποτελεί ένα ενιαίο σύνολο που δεν μπορεί να κατακαιρματιστεί, που αναθέτει στο σχολείο τον κρίσιμο ρόλο να διαμορφώσει κριτήριο για να επιλέγουν οι μαθητές μέσα στον καταιγισμό των πληροφοριών την αληθινή γνώση, να αποκτήσουν μέθοδο προσανατολισμού και μελέτης της φύσης και της κοινωνίας, να οργανώσουν την ίδια την προσωπικότητά τους σε σύνολο οργανικά συγκροτημένο που εξασφαλίζει τη συναισθηματική και βουλητική του ισορροπία. Γιατί αν το σχολείο ήταν προσανατολισμένο στην παροχή ολόπλευρης μόρφωσης, δεν θα στηριζόταν μόνο σε εξωτερικά κίνητρα μάθησης όπως οι βαθμοί και οι εξετάσεις, αλλά κυρίως σε εσωτερικά κίνητρα μάθησης. Η χαρά του να μαθαίνεις, η συγκίνηση, η ανακάλυψη της γνώσης, όπου το μάθημα μοιάζει με περιπέτεια και όχι με βαρετή και προκάτ διαδικασία. Εμείς, εδώ, ο καθένας από μας κρατάει στα χέρια του μια σημαντική δύναμη. Μπορούμε να επιδράσουμε ακόμα πιο αποφασιστικά με τις ιδέες του κόμματός μας, τις αξίες μας, τα ιδανικά μας στους νέους, για να δώσουμε συνέχεια και πνοή και αντοχή στους αγώνες. Δίνουμε τη μάχη ενάντια στην πεπαλαιωμένη, αλλά πάντα παρούσα επίθεση στο λογικό, ενάντια σε παλιούς και νέους σκοταδισμούς που στόχο έχουν να μας παροπλήσουν, για να εμπνεύσουμε τους σημερινούς και αυριανούς επιστήμονες για να θέσουν τη γνώση τους στην υπηρεσία των κοινωνικών αναγκών,
γιατί με άξονα τις κοινωνικές ανάγκες και δυνατότητες της εποχής μας μπορούμε να σπείρουμε το σπόρο της αμφισβήτησης για το τι είναι πραγματικά νέο, σύγχρονο και ρεαλιστικό και τι παλιό και ξεπερασμένο. Και δεν υπάρχει τίποτα πιο δημιουργικό από το να σκιαγραφίσουμε το νέο που γεννιέται στο δικό μας αγώνα. Να δώσουμε απάντηση στα πιεστικά και θεμελιώδη ερωτήματα του σήμερα, θεμελιώνοντας τις δικές μας επιστημονικές, παιδαγωγικές, ταξικές λεωφόρους του μέλλοντος. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας.